δρόμο προχωρώ και συναντώ ακόμα άτομα με μάσκα. Χάντι ρε βλάκα, σε έχουν εξαπατήσει, σε έχουν χαζέψει. Δεν θέλω ούτε λέξη, έχω δώσει ματώσει οργή για όλα τα συχάματα που κουμαντάρουν τη γη. Όμως σε μένα δεν μπορείτε, χαχαχα, είμαι απ' την άλλη μεριά. Δεν μπορείς στο τέρας του συστήματος τα υποταχτείς, γιατί είσαι ηλιστής. Στην ψυχή μου εγώ έχω τον Χριστό και εσύ στο διάολο έναν ύπρακτο όν. Ο πείσμον εδώ παρόν, επιστρέφω και στρέφω οι λόγοι προς τα σένα. Ένα γιο στο αλάνι δίπλα που ταχώνουμε εδώ και θέλουμε έναν κόσμο αλλιώτικο και ανθρωπινό. Και τώρα δίνω το μικρόφωνο, θα σκόψω το χέρι, δεν σε συμφέρει. Και κλείνοντας θα πω, ποτέ στην πλευρά της μάζας δεν θα μπω. Και πάλι εδώ θα ταχώνω, θα δίνω πόνο για αυτούς μόνο που είναι αλάνια, που δεν θα κάτσουν να συμμορφωθούν απέναντι στη νέα τάξη. Εντάξει, εσείς μπείτε σαν τα πρόβατα μες στο κλουβί, θα σας καθοδηγούν τη ζωή και σας αρέσει πολύ. Έχετε βολευτεί, λείψτε κι άλλο κάνα βουλευτή για να σας βάλει σε δουλειά. Εγώ δεν ανήκω πουθενά, στην αντίθετη μεριά σας κοιτάω και γελάω. Έχω ένα αλάνι που σας ξεφτιλίζει με τα λόγια του, σας στερίζει, τη νέα τάξη τσακίζει. Μοιράζει τάπες, ζήτες αυταπάτες, ανάθεμα σας βλάκες. Εγώ δεν προσκυνώ, ούτε γουστάρω μαζί σας να συγχρονιστώ. Δεν φοβάμαι τίποτα γιατί έχω το Θεό.